απορρίμματα, τη διαχείρισή τους, την απομονή τους κλπ. Ήταν ένα αίτημα που είχαμε κάνει και εμείς σαν παράταξη, αλλά και άλλες παρατάξεις από πολύ καιρό για να δούμε ακριβώς που βρισκόμαστε στο θέμα των απορριμμάτων. Όλοι οι πολίτες γνωρίζουν και βλέπουν καθημερινά στην πόλη μας, στα χωριά μας, ότι για άλλη μια φορά ο Δήμος μας, για πολλωστή φορά, πέμπτη-έκτη φορά τα τελευταία τρία χρόνια, βρίσκεται σε κατάσταση δραματική με τα απορρίμματα να έχουν ξεκυλήσει τους κάδους, να έχουν γεμίσει τους δρόμους. Μια κατάσταση η οποία είναι στα όρια αυτό που λέμε υγειονομικής κρίσης. Υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος, το λέω και με την ιδιότητά μου ως γιατρός, για τη δημόσια υγεία. Αυτό έκανε περισσότερο επιτακτική την ανάγκη να γίνει η συζήτηση αυτή εχθές στο Δημοτικό Συμβούλιο και να δούμε τι μπορεί να γίνει για να μπορέσει να αποσυμβοληθεί ο Δήμος, η πόλη και τα χωριά μας από τους τόνους, τους χιλιάδες τόνους των απορριμμάτων που μας κατακλείζουν. Είδατε ότι είχαν έρθει και κάτοικοι από την περιοχή του Βαλτετσίου. Ήταν ένα συμβούλιο με αρκετές εντάσεις, με αντεκλήσεις κλπ. Εγώ δεν θέλω να μπω στη λογική των εντάσεων αυτών, αλλά να μιλήσουμε νυφάλια και ήρεμα, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα, όχι να αντιμετωπιστεί μόνο σήμερα το πρόβλημα, να αντιμετωπιστεί γενικώς το πρόβλημα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Εμείς ως παράταξη έχουμε συμφωνήσει από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή του κ. Σμενιώτη από το 2012, όταν ανέκυψε ουσιαστικά το πρόβλημα μετά το κλείσιμο της παράνομης χωματερής του πλατώματος, όπου τότε είχαμε συμφωνήσει σε μία διαχείριση που θα την έκανε ο ίδιος ο Δήμος. Θα σας πω ποια ήταν ο τρόπος της διαχείρισης, για να μπορέσει να διαχειριστεί τα απορρίμματα τότε, λέγαμε, μεταβατικά, μέχρι να γίνει η ολοκληρωμένη διαχείριση από την περιφέρεια. Δυστυχώς, αυτό όπως είπα, ξεκίνησε το 2012 τον Ιανουάριο. Έχουμε περάσει τρία χρόνια και είμαστε στο σημείο 0 ακόμα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι για αυτά τα τρία χρόνια τουλάχιστον που περάσανε υπάρχουν σημαντικές ευθύνες και στην προηγούμενη Δημοτική Αρχή, αλλά όπως είπα και χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο, αρχίζουν οι ευθύνες να βαραίνουν και την ίδια Δημοτική Αρχή, γιατί ήδη βρίσκεται 5 μήνες στη διοίκηση. Ευθύνες οι οποίες εκτός από πολιτικές, οι οποίες είναι προφανείς, υπάρχουν ευθύνες κατά τη γνώμη μας πειθαρχικές, αλλά πιθανόν και ποινικές ευθύνες για όλη αυτή την κατάσταση που βιώνουμε τα τρία τελευταία χρόνια. Τι προτείνουμε και τι είπαμε χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί αυτό νομίζω έχει και ενδιαφέρον για τους πολίτες που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, γιατί αυτό που ενδιαφέρει τον πολίτη είναι πώς θα λυθεί το πρόβλημά του και όχι ποιοι φταίνουν ή δεν φταίνουν μέχρι τώρα. Είναι μια κουβέντα στήρα η οποία δεν έχει νόημα να την κάνουμε συνέχεια. Αυτό που εμείς λέμε είναι ότι αυτό που είχαμε συμφωνήσει τότε, οι τέσσερις παρατάξεις, πρέπει να υλοποιηθεί. Ήρθε η ώρα, έπρεπε να έχει ήδη υλοποιηθεί, αλλά πρέπει εν πάση περιπτώσει τώρα να υλοποιηθεί. Τι σημαίνει αυτό και ποια είναι η λύση την οποία είχαμε προτείνει τότε. Η λύση περιλαμβάνει τα εξής στάδια. Πρώτον, είναι ότι θα πρέπει ο Δήμος να εντατικοποιήσει την ανακύκλωση και να επιβάλλει και να προσπαθήσει να πείσει τον κόσμο να ξεκινήσει αυτό που λέμε διαλογή στην πηγή, όπου ο κάθε πολίτης στο σπίτι του, στην οικογένειά του, στο διαμέρισμά του, να κάνει αυτό που λέμε τη διαχωρισμό των απορριμμάτων σε ανακυκλώσιμα και μη ανακυκλώσιμα. Από εκεί και μετά, αυτό που θα κάνει ο Δήμος θα είναι να κάνει την αποκομιδή των υπολείπων απορριμμάτων. Θα υπάρχει ένας χώρος που λέγεται κράη, γίνεται μηχανική διαλογή των απορριμμάτων, όπου εκεί θα διαχωρίζονται τα επιπλέον ανακυκλώσιμα και αυτό που θα μένει τα οργανικά θα κάνουν αυτό που λέμε βιολογική επεξεργασία. Θα γίνεται δηλαδή κομποστοποίηση και θα παράγεται κομπόστ, το οποίο κομπόστ μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Και το υπόλοιπο, που πάντα που μένει ένα υπόλοιπο στα απορρίμματα, θα μπορεί να, αυτό προβλέπει και η νομοθεσία, να πηγαίνει σε κάποιο χυτή σε χώρο υγειονομική ταφή. Η λύση αυτή πρέπει να την κάνει και να την εφαρμόσει ο Δήμος. Ο Δήμος έχει την ευθύνη, ο Δήμος έχει και τη διαχείριση των απορριμμάτων, ο Δήμος παράγει τα απορρίμματα, ο Δήμος πρέπει να λύσει το πρόβλημα. Δυστυχώς έχουν περάσει αρκετά χρόνια από τότε που η περιφέρεια λέει θα λύσει, θα κάνει την οριστική διαχείριση και ως τώρα εμείς δεν την έχουμε δει. Μακάρι να προχωρήσει και να ολοκληρωθεί η διαχείριση αυτή. Επομένως, εμείς η θέση δική μας είναι ότι ο Δήμος έχει την αρμοδιότητα να κάνει αυτή την διαχείριση που σας περιέγραψα πιο πάνω. Με τον τρόπο αυτό διαχείρισης και μειώνεις τον όγκο των απορριμμάτων κάνοντας ανακύκλωση και μειώνεις και τα έξοδα που κάνει ο Δήμος, έχεις και όφελος για τον Δήμο γιατί και πουλάς τα ανακυκλώσιμα αλλά και το κομπόστ μπορεί να επαναχρησιμοποιηθεί. Είναι μια λύση η οποία είναι επιστημονικά μοντέρνα, είναι αυτό που χρησιμοποιεί τα τελευταία χρόνια οι περισσότερες σύγχρονες χώρες, ευρωπαϊκές ή άλλες χώρες, γιατί έχει όλα αυτά τα πλεονεκτήματα που ανέφερα προηγούμενα. Εμείς λοιπόν επιμένουμε ότι πρέπει να δοθεί η συγκεκριμένη λύση την οποία ανέφερα προηγούμενα. Από εκεί και μετά το θέμα πού θα βρεθεί ο χώρος, εδώ θα ήθελα να
γράφουμε τις ευκαιρίες να πω στους συμπολίτες μας και να τονίσω το είπα και χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι εμείς δεν πρόκειται πλέον να ασχοληθούμε πάλι με το χώρο που θα γίνει η διαχείριση. Δεν μπορεί κάθε φορά να έρχεται μια φήμη, μια πληροφορία ότι θα πάνε εκεί ή θα πάνε αλλού και κάθε φορά να έρχονται οι κάτοικοι δικαιολογημένα κάθε περιοχή να διαμαρτύρονται και να είμαστε συνέχεια σε μια τέτοια κόντρα με τους κατοίκους και χωρίς ουσιαστικά να προχωράει κάτι. Αυτό που εμείς λέμε, συμφωνούμε για τη λύση, το χώρο θα πρέπει, είναι ευθύνη της διοίκησης του Δήμου. Και γιατί λέω ότι είναι ευθύνη της διοίκησης του Δήμου? Γιατί η διοίκηση του Δήμου έχει όλους τους φακέλους, όλη την αλληλογραφία, έχει τις υπηρεσίες κατάλληλες, οι οποίες μπορούν να επιλέξουν τον χώρο, έχει τους νομικούς συμβούλους, έχει τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι μπορούν να κάνουν τη σωστή επιλογή του χώρου. Ως Δημοτικό Συμβούλιο, από παλαιότερες συνεδριάσεις, από πριν να δημιουργούμε τη Δημοτική Αρχή, έχουμε θέσει κάποιους κανόνες πώς πρέπει να είναι αυτός ο χώρος, να μην είναι κοντά σε κατοική συμπεριοχή, να μην είναι αρχαιολογικός χώρος. Έχουμε βάλει αρκετούς τέτοιους κανόνες. Επομένως, εμείς τονίζουμε ότι από εδώ και πέρα αναμένουμε από το Δήμο, από τη διοίκηση του Δήμου, να βρει τον χώρο που να πληρεί τις προϋποθέσεις που έχουμε βάλει. Να έχει ο χώρος αυτός την λιγότερη δυνατή περιβαλλοντολογική επιβάρυνση. Να μην μολύνει, δηλαδή, να είναι ο χώρος που να μην επηρεάζει τόσο πολύ το περιβάλλον. Να έχει όσο το δυνατόν λιγότερο κόστος, να είναι ο χώρος νόμιμος και να είναι αδειοδοτημένος. Όταν θα τα κάνει όλα αυτά η διοίκηση του Δήμου, φέρει τις άδειες, φέρει τις νομιμοποιήσεις όλες, μας δείξει ότι ο χώρος δεν έχει περιβαλλοντολογική επιβάρυνση κλπ., τότε θα συζητήσουμε και θα συμφωνήσουμε ή δεν θα συμφωνήσουμε με τον χώρο. Επομένως, αυτή είναι η λύση η οποία πρέπει να ακολουθήσει. Έχει ήδη καθυστερήσει, όπως είπα, 3 χρόνια. Πρέπει άμεσα να προχωρήσει η διαδικασία και από ό,τι μας είπε ο κ. Δήμαρχος, προχωράει αυτή η διαδικασία για να λύσουμε οριστικά το θέμα των απολυμάτων. Καταλαβαίνετε όλοι ότι αυτό που ανέφερα προηγούμενα είναι μια διαδικασία η οποία δεν μπορεί να γίνει αύριο το πρωί. Πρέπει να βρεθούν οι χώροι, να γίνουν αδειοδοτήσεις, όλα αυτά. Είναι μια διαδικασία η οποία μπορεί να πάρει 3, 5, 6 μήνες, δεν ξέρω πόσο μπορεί να πάρει. Όμως, όπως είπαμε και στην αρχή, τα σκουπίδια είναι έξω από την πόρτα μας. Και πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε και σήμερα. Επομένως, παράλληλα με αυτό το οποίο πρέπει να προχωράει, θα πρέπει να δει ο Δήμος τι μπορεί να κάνει σήμερα, αύριο, για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε την πόλη. Εχθές, ακούστηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι έγινε μια παρέμβαση από τον βουλευτή του νομού, τον κύριο Λικουρέσο, και ότι υπάρχει μια υγειονομική διάταξη, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε έκδοση κοινή υπουργική απόφαση και πιθανόν να πιεστεί ή να γίνει εντολή στην κυρία Δούρου να δεχτεί απορρίμματα επιπλέον στη φυλή. Αυτό δεσμεύτηκε χθες ο κύριος Δήμαρχος ότι θα το επανεξετάσει, γιατί υποτίθεται ότι είχε εξετάσει, θα το επανεξετάσει σήμερα, για να δούμε αν μπορεί να συνεχιστεί για αυτό το διάστημα που είπα, το 2, 3, 5 μηνών, δεν ξέρω όσο θα προχωρήσει η άλλη λύση, να συνεχιστεί η μεταφορά. Αλλιώς, αν δεν γίνει κάτι τέτοιο, περιμένουμε από τον κύριο Δήμαρχο και από την διοίκηση του Δήμου να μας φέρει μια πρόταση, την οποία να συζητήσουμε, είπε ότι μπορεί να γίνει σε 6-7 μέρες, αλλά θα είναι μια πρόταση η οποία θα είναι επεξεργασμένη, θα περιλαμβάνει αδειοδοτήσεις και θα ξέρουμε ότι μπορεί να πάρει αδειοδοτήσεις και κυρίως θα είναι νόμιμη για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην άμεση αποκομιδή των απορριμμάτων που, όπως είπαμε, εγκυμονεί αυτή τη στιγμή η κατάσταση κινδύνους, πολύ σοβαρούς κινδύνους για τη δημόσια υγεία των συμπολιτών μας. Επομένως, οι θέσεις οι δικές μας είναι ξεκάθαρες, είναι αυτές που έχουμε σταθερά από το 2012. Τις τονίσαμε και στην προεκλογική περίοδο. Συνεχίζουμε να λέμε ότι αυτή είναι η λύση, δηλαδή η διαχείριση να την προχωρήσει ο Δήμος στη βάση αυτή που ανέφερα πριν. Κύριε Σιωμή, θέλω παρακαλώ να μας πείτε τι ευθύνες αναλόγουν στην περιφέρεια Πελοποννήσου για αυτό το σοβαρό θέμα. Επίσης, παρατηρήσαμε χθες κατά τη διάρκεια της συζήτησης ότι πολλοί από τους δημοτικούς συμβούλους έχουν μία σύγχυση όσον αφορά στο θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Αν την ευθύνη την έχει η περιφέρεια ή την έχει ο Δήμος. Ποια είναι η δική σας τοποθέτηση? Αυτό δεν αφορά τους πολίτες. Οι πολίτες πρέπει να δουν τα απορρίμματα να καθορίζουν. Ναι. Αν η αρμοδιότητα, το είπα εγώ χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο, απλά τώρα δεν το ανέφερα γιατί νομίζω δεν αφορά τους πολίτες. Είπα χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο, αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσει. Εγώ δεν είμαι νομικός, ούτε έχω τις απαραίτητες υπηρεσίες, τις νομικές, ναι, για να πω τι είναι η αρμοδιότητα, τι λέει ο νόμος και, εν πάση περιπτώσει, ο νόμος μπορεί σήμερα να είναι έτσι, μπορεί αύριο να αλλάξει. Είδατε ότι στην Αθήνα υπήρχε μια διαδικασία για την διαχείριση των απορριμμάτων και η καινούργια περιφερειά είπε ότι την καταργεί όλη η προηγούμενη διαδικασία και ξεκινάει μια άλλη. Επομένως, εγώ αυτό που λέω είναι ότι ο Δήμος παράγει τα απορρίμματα, ο Δήμος έχει το πρόβλημα, ο Δήμος πρέπει να δει τι θα κάνει να λύσει το θέμα. Η περιφέρεια δεν έδωσε το παρόν. Ακούστηκαν σχόλια από τους ανθρώπους. Τι εννοείται, δεν έδωσε το παρόν? Στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι, δεν ξέρω αν είχε κληθεί. Κανονικά έπρεπε να είναι κάποιος από την περιφέρεια για να μας πει. Γιατί από τους κατοίκους οι οποίοι συμμετείχαν και ήρθαν να ακούσουν έτσι για το θέμα, σχολιάστηκε αυτό.
κατέβησα από τη σχολεία σαν κάτι, εγώ δεν μίλησα με τους κατοίκους που τη σχολεία έκανα, εγώ θέλω να πω το εξής. Εγώ είμαι δημοτικός σύμβουλος, είμαι επικεφαλής δημοτικής παράταξης. Εγώ απαιτώ όλα αυτά που μου είπατε, τι είναι σήμερα η αρμοδιότητα, τι έχει κάνει τώρα η περιφέρεια. Απαιτώ να μου τα εξηγήσει η διοίκηση του Δήμου. Η διοίκηση πρέπει να έρθει σε επαφή με την περιφέρεια και να μας ενημερώσει τεκμηριωμένα ότι είπατε για την αρμοδιότητα. Η αρμοδιότητα είναι δική μας. Είναι της περιφέρειας. Σύμφωνα με αυτό και αυτό και αυτό το νόμο. Ή η περιφέρεια έχει κάνει αυτή τη στιγμή αυτά. Γιατί και εγώ χθες άκουσα κάποιες πληροφορίες, είπε ο κύριος προηγούμενος δήμαρχος, ο κύριος Μιλιώδης, υπογραφής είμαστε. Αυτά δεν μπορεί εγώ να ενημερώνομαι. Και εγώ έχω πληροφορίες. Αλλά δεν μπορώ να βασίζομαι στις πληροφορίες που ακούω ή στις δημοσιογραφικές πληροφορίες. Εμείς θέλουμε μια επίσημη ενημέρωση και εγώ ως δημοτικός σύμβουλος απαιτώ από την διοίκηση να μου κάνει μια επίσημη ενημέρωση. Και αν θέλει, το είπαμε και χθες, η διοίκηση, ο κύριος Δήμαρχος, να μας καλέσει, να πάμε και στον κύριο Περιφερειάρχη, αν θέλει να πάμε όλοι μαζί επικεφαλής, να ενημερωθούμε. Δεν έχουμε καμία αντίρρηση. Εμείς δεν έχουμε καμία αντίρρηση. Εμείς θέλουμε να έχουμε έγκυρη ενημέρωση και επίσημη ενημέρωση. Όχι δημοσιογραφικές πληροφορίες, όχι ραδιοαρμίλα, όχι οτιδήποτε. Έτσι, εμείς θέλουμε επίσημη ενημέρωση. Κύριε Τζούμη, αν κατάλαβα καλά χθες από αυτά που είπε ο Δήμαρχος, μέχρι να γίνουν λοιπόν όλα αυτά, ακόμα και εκεί, νομίζω ότι άκουσα ότι θα γίνει αποθήκευση κάπου των απορριμμάτων, θα τα παίρνει ο Δήμος, θα τα συσκευάζει, τι θα τα κάνει, θα τα βάζει κάπου. Αυτό δεν το ανέφερε ακριβώς ο κύριος Δήμαρχος, ακριβώς κάτι ανέφερε. Το είπα πριν ότι ή θα δούμε αν μπορεί να γίνει νέα οικία και μεταφορά στην Αθήνα, ή θα έρθει, είπε ο κύριος Δήμαρχος, σε 7-8 μέρες θα μπορεί να μας πει περισσότερα, ή θα έρθει ο κύριος Δήμαρχος, η διοίκηση του Δήμου, και θα μας πει ότι προτείνω αυτό. Αλλά αυτό που θα μας προτείνει θα είναι τεκμηριωμένο, θα είναι νόμιμο και θα είναι και αδειοδοτημένο. Επαναλαμβάνω, εμείς από εδώ και πέρα, ό,τι έχει, επειδή ακριβώς την αρμοδιότητα. Και την η διοίκηση, το είπα για χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο, η διοίκηση του Δήμου, εντάξει, είναι μια χαρά. Είμαι δήμαρχος, έχω τη διοίκηση του Δήμου, αλλά έχει και ευθύνες και αρμοδιότητες. Και έχει και τη δυνατότητα η διοίκηση, γιατί έχει τις υπηρεσίες από πίσω της που μπορεί να μας απαντήσει, να μας δώσει απαντήσεις στα θέματα αυτά που βάζετε. Αν έχει να προτείνει κάτι άλλο ο κ. Δήμου, δεν το είπε χθες, ακριβώς κάτι είπε για αποθήκευση, αλλά δεν μας είπε ακριβώς τι. Να έρθει να μας το πει, να το συζητήσουμε. Μάλλον αυτό που έχουμε δει στους δρόμους, να συσκευάζονται τα απορρίμματα μέσα στις δικές τους σακούλες. Εντάξει, αυτό δεν γίνεται. Θα βάλουμε τη μικρή σακούλα σε μια μεγαλύτερη και τη μεγαλύτερη σε μια μετάφραση. Από το να είναι αυτό μπορεί να το κάνουν και οι ίδιοι οι πολίτες. Δηλαδή, καλό είναι, ας πούμε, μην παίρνουμε την άλλη σακούλα του σπερμάκι και την πάμε και την πετάμε ανοιχτή, ας πούμε. Έτσι, υπάρχουν μαύρα σακούλα. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Εντάξει, αυτό δεν γίνεται. Πρώτα πάλι τα απορρίμματα είναι στη μέση του δρόμου. Τα σκυλιά, ας πούμε, θα κόψουν τη σακούλα τη μαύρη και τα απορρίμματα θα βγαίνουν έξω. Είναι λύση αυτό. Κύριε Τζούμη. Κύριε Τζούμη, χθες παρακολουθήσαμε τη συνεδρίαση. Ήταν πάγιο έτοιμά σας να πραγματοποιηθεί μια συνεδρίαση για να γίνει μια ενημέρωση. Εσείς λάβατε κάποια ενημέρωση χθες από τη Δημοτική Αρχή τι μπορεί να γίνει με την κατάσταση τη δεδομένη αυτή εδώ έξω στην πόλη. Για την κατάσταση, η ενημέρωση που έκανε η Δημοτική Αρχή ήταν για το τι γίνεται με τη λύση αυτή που προχωράει, όπως μας είπε. Για το τι μπορεί να γίνει σήμερα δεν μας έκανε καμία ενημέρωση. Είπε θα κοιτάξουν πάλι από που προέκυψε χθες το θέμα της καινούργιας υπουργικής απόφασης. Από ό,τι ακούσατε και εσείς θα το κοίταζαν σήμερα το πρωί και εμείς προσφερθήκαμε. Αν θέλει να πάμε μαζί και να πάμε και στην Αθήνα να δούμε αν είναι δυνατόν τους υπουργούς να προχωρήσουν στην έκδοση κοινής υπουργικής απόφασης. Και κάτι είπε αυτό που είπε η συνάδελφός σας για αποθήκευση, αλλά δεν μας είπε τίποτα. Χθες είπε σε 7-8 μέρες θα μπορεί να μας πει περισσότερα πράγματα. Δεν είχαμε επομένως κάποια επίσημη ενημέρωση και δεν μπορούμε να πούμε και εγώ προσωπικά τη στιγμή. Δεν μπορώ να πω στους πολίτες αύριο που θα καθαρίσει η πόλη. Δεν το βλέπω. Δεν ακούσαμε χθες κάτι από τη διοίκηση που να πει ότι σήμερα.